Σεφέρι, Ελένη. Τα ειδόνια δεν σ' αφήνουνε να κοιμηθείς στις πλάτρες. Αειδόνι ντροπαλό, μες στον αποσπασμό των φύλων, σύ που δακρύζεις τη μουσική δροσιά του δάσους στα χωρισμένα σώματα και στις ψυχές αυτών που ξέρουν πως δεν θα γυρίσουν. Τυφλή φωνή που ψηλαφείς μέσα στην νυχτωμένη μνήμη, βήματα και χειρονομίες δεν θα τολμούσαν να πω φιλήματα, και το πικρό τρικίνισμα της δοξασμένης κλάβας. Τα δόνια δεν σ' αφήνουνε να κοιμηθείς στις πλάτρες. Ποιες είναι οι πλάτρες, ποιος το γνωρίζει τούτο το νησί. Έζησα τη ζωή μου ακούγοντας ονόματα πρωτάκουστα. Καινούριους τόπους, καινούριες τρέλες των ανθρώπων ή των θεών. Η μοίρα μου που κυματίζει ανάμεσα στα στερνά, στο στερνό σπαθί του Έαντα και μιαν άλλη Σαλαμίνα, με έφερε εδώ σε αυτό το γυρογιάλι. Το φεγγάρι βγήκε από το πέλαγο σαν Αφροδίτη. Σκέπασε τ' άστρα του τοξότη, τώρα πάει να βρει την καρδιά του Σκορπιού και όλα τα αλλάζει. Πού είναι η αλήθεια? Ήμουν κι εγώ στον πόλεμο τοξότης, το ριζικό μου ενός ανθρώπου που ξαστόχησε. Αειδώνη, ποιητάρη, σαν και μια τέτοια νύχτα στα κροθαλάσσι του Πρωτέα, σ' άκουσαν οι σκλάβες σπαρτιάτισες και έσυραν το θρήνο, και ανάμεσά τους, ποιος θα το έλεγε, η Ελένη. Αυτή που κυνηγούσαμε χρόνια στο Σκάμανδρο, ήταν εκεί, στα χείλια της ερήμου, την άγγιξα, μου μίλησε. «Δεν είναι αλήθεια, δεν είναι αλήθεια», φώναζε. «Δεν μπήκα μέσα στο γαλαζόπλωρο καράβι. Ποτέ δεν πάτησα την αντριωμένη τρία. Με το βαθύ στιθόδες μου, τον ήλιο στα μαλλιά, και αυτό το ανάστημα ίσκυ και χαμόγελα παντού, στους ώμους, στους μυρούς, στα γόνατα, ζωντανό δέρμα, και τα μάτια με το μεγάλο βλέφαρα ήταν εκεί, στην όχθη ενός δέλτα. Και στην τρία, τίποτε στην τρία, ένα είδωλο. Έτσι το θέλαν οι θεοί. Και ο Πάρης με ένα νίσιο πλάγιαζε σαν να ήταν πλάσμα τόφιο. Και εμείς φαζόμασταν για την Ελένη 10 χρόνια. Μεγάλος πόνος είχε πέσει στην Ελλάδα, τόσα κορμιά ριγμένα στα σαγόνια της θάλασσας, στα σαγόνια της γης, τόσες ψυχές δοσμένες στις μιλόπετρες σαν το σιτάρι. Και οι ποταμοί φουσκώναν με στη λάσπη το αίμα για ένα λινό πουκά κυμάτισμα, για μια νεφέλη, μια σπεταλούδα στίναγμα, το πούπουλο ενός κύκνου, για ένα πουκάμισο αδιανό, για μια Ελένη. Και ο αδερφός μου, Αειδώνη, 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 τι είναι Θεός, τι μη Θεός και τι ανάμεσά τους. Τα ειδόνια δεν σ' αφήνουνε να κοιμηθείς στις πλάτρες. Δακρυσμένο πουλί, στην Κύπρο τη θαλασσοφύλητη, που έταξαν για να μου θυμίζει την πατρίδα, άραξα μοναχός με αυτό το παραμύθι, αν είναι αλήθεια πως είναι παραμύθι. Αν είναι αλήθεια πως οι ανθρώποι δεν θα ξαναπιάσουν τον παλιό δόλο των θεών. Αν είναι αλήθεια πως κάποιος άλλος τεύτρος, ύστερα από χρόνια, ή κάποιος Έαντας, ή Πρίαμος, ή Εκάβη, ή κάποιος άγνωστος, ανώνυμος, ωστόσο είδε ένα σκάμανδρο να ξεχυλάει κουφάρια, δεν το έχει μες στη μοίρα του να ακούσει
μαντατοφόρους που έρχονται να πούνε πως τόσος πόνος, τόση ζωή πήγαν στην Άβυσσο για ένα πουκάμισο αδιανό για μιαν Ελένη.